Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο The Greek Geeks. Γιώργος Κάτσενας εδώ και σήμερα πώς να βελτιώσετε την απόδοση του υπολογιστή σας. Ξεκινάμε. Είναι λίγοι κώδικες και για να μην τους μαθαίνω απ' έξω, απλά τους έχω έτοιμους στο Word. Οπότε, έναρξη, αναζήτηση προγραμμάτων, CMD εξεταστική, δεξί κλικ πάνω του, εκτέλεση ως διαχειριστής, μας βγαίνει το CMD. Εγώ κάνω αντιγραφή και επικόλληση στον κώδικα. Ok, Enter. Μόλις κάνετε το ίντερνετ πιο γρήγορα. Επόμενο. Όχι full screen, απλά κλείσει. Ευχαριστώ. Μετά πηγαίνουμε, ανοίγουμε Notepad. Ξέρετε, κλασικά. Έναρξη, αναζήτηση προγραμμάτων. Notepad εξέ. Δεξί κλικ, εκτέλεση ως διαχειριστής. Και γράφουμε τον άλλο κώδικα. Επικόλληση, να είμαστε αρχείο, αποθήκευση στην επιφάνεια εργασίας, εννοείται να μην το χάσουμε, και γράφουμε clean.bat και αποθήκευση. Τώρα απλά πηγαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας και το τρέχουμε και το σέρνουμε σε ένα φάκελο απλά για να το σώσουμε. Αυτό είναι καλό να κάθε φορά που ανοίγετε τον υπολογιστή, κάθε μισή ώρα να το τρέχετε. Λοιπόν, επόμενο. Πηγαίνουμε πάλι έναρξη και γράφουμε ms config. Ένα θα βγει. Δεξί κλικ, εκτέλεση ως διαχειριστής. Αυτό είναι τι θέλουμε, ποιο πρόγραμμα να ανοίγει κατά την εκκίνηση του υπολογιστή. Εμείς θέλουμε να ξετικάρουμε ό,τι θεωρούμε εντελώς άχρηστο, όπως κάποιο πρόγραμμα που εγκαταστήσαμε πρόσφατα, δηλαδή κάτι που μπορεί να χρησιμοποιεί την κάμερα, όπως το Skype ή YouCam ή κάτι τέτοιο. Μπορούμε να σβήσουμε το fax, ό,τι έχει να κάνει με το ίντερνετ. Τι άλλο. Βλέπετε, εγώ έχω κλείσει μερικά. Το QuickTime μπορούμε να σβήσουμε, κάθε Virtual CD ας πούμε, ή CD Burner, ό,τι δεν χρειάζονται. Μετά απλά πατάμε εφαρμογή. Τώρα εγώ δεν έχω κάνει τίποτα για να πατήσω εφαρμογή. Ok, και θα μας πει να κάνουμε επανεκκίνηση στον υπολογιστή μας. Εσείς θα κάνετε επανεκκίνηση. Επόμενο. Πηγαίνουμε έναρξη, εκτέλεση και γράφουμε PREFETCH. Θα είναι όλα στην περιγραφή από κάτω. Μετά πατάμε OK και ό,τι βρίσκουμε εδώ πέρα απλά το διαγράφουμε. Επόμενο. Πάμε πάλι εκτέλεση και γράφουμε τις 100 TEMP τις 100 και ok. Πάλι ό,τι βρίσκουμε το διαγράφουμε. Ό,τι μας λέει ότι δεν γίνεται να διαγράψουμε, απλά πατάμε παράληψη. Δηλαδή εγώ δεν μπορούσα τίποτα να διαγράψω. Κάτι άλλο. Να είμαστε πάλι Notepad, εκτέλεση ως διαχειριστής και γράφουμε my string, ναι μη γελάτε, ίσον άνοιγμα παρένθεσης 8 και 7 μηδενικά και ξανακλείνουμε την παρένθεση και πάμε αντιγραφή, επικόλληση, έτοιμο, αρχείο, αποθήκευση ως στην επιφάνεια εργασίας εννοείται, και γράφουμε το κεφαλαία ram.vbe. Μισό λεπτό να το αναφέρω σωστά, το κολπάκι το μάθα σήμερα, και κάνουμε αποθήκευση. Τώρα πηγαίνουμε πάλι στην επιφάνεια εργασίας και το τρέχουμε, αλλά πατάμε άνοιγμα με τη γραμμή εντολών.
Τώρα διέγραψε ότι ήταν άχρηστο στην τη RAM μέσα, οπότε άδειασμα κάδου. Και το σώζουμε και αυτό σε κάποιο φάκελο για να μην πιάνει χώρο στην επιφάνεια εργασίας μας. Και μετά πάμε πάλι έναρξη, αναζήτηση προγραμμάτων και γράφουμε disk cleanup. Αποδέσμευση χώρου στο δίσκο διαγράφοντας αρχεία που δεν χρειάζεται. Βάζουμε ένα δίσκο τη φορά, αυτή τη φορά πατάω C, ξέρω εγώ. Και αυτό θα διαγράψει ό,τι άχρηστο υπάρχει στο δίσκο. Διαγράφει ας πούμε τα παλιά αντίγραφα ασφαλείας, ό,τι update δεν είναι update, και διάφορα άλλα. Τέλος πάντων αυτό το κάνουμε και με τους δύο δίσκους. Μπορεί να πάρει πάρα πολλή ώρα. Οπότε αυτά και για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me get up. Thrift shop, hip strut walking, a little bit of humble, a little bit of cautious, somewhere between like Rocky and Cosby. Swear the game, nope, y'all can't copy yet.